θυμάμαι όταν μικρό παιδί ήμουνα, ήταν μια βρύση που εξυπηρετούσε πάρα πολύ κόσμο σε όλη την περιοχή, στην καλλιέργεια, στα βοσκοτόπια εδώ, τα ζώα, τα άγρια. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία πηγαδούλια στον δρόμο προς τον Άγιο Θεοδόσιο, όπου γίνεται ανακατασκευή της βρύσης που προϋπήρχε από τα παιδιά του Μπουλουκιού, και εμείς ως κάτοικοι του χωριού και ακούγοντας την όλη διαδικασία από τον Αύγουστο τι θα γίνει για τη βρύση, προσφερθήκαμε εδώ με τα άλογα να φέρουμε τα υλικά και τα εργαλεία των παιδιών που φτιάχνουν τη βρύση για τις δουλειές, γιατί είναι δύσβατος ο δρόμος. Πολύ ιδιαίτερο. Πρώτον, μέχρι να φτάσεις προς τα εδώ, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Και η τέχνη μαθαίνεις. Το κουβάλιμα, μυϊκά, σωματικά, αντοχή, υπέρβαση, γνώση. Αρκετά ενδιαφέρουσα είναι η χρήση κάποιων υλικών που δεν τα είχα ξανακούσει. Θυραϊκή γυά, ποζολάνη και μίξη με ασβέστη, ας πούμε, και κάποια αδρανή υλικά, και πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε για την κατασκευή της βρύσης. Και το ωραίο είναι που έχουν αρχίσει και οι μάστορες, ας πούμε, και ρωτάνε λίγο. Εντάξει, τους είδα λίγο διστακτικούς στην αρχή βέβαια, τα χρησιμοποιήσουν, αλλά ρωτάνε και όποια υλικά περισσέψουν, ας πούμε, που θα τα χρησιμοποιήσουν. Και εμείς βρήκαμε το νερό κάπου εδώ, οπότε εδώ έχει γίνει μια αποστράγγιση και εδώ ένα κανάλι, το οποίο το χτίσαμε δεξιά και αριστερά, με την πάνω πλευρά να είναι ξερολιθιά για να έρχονται οι φλέβες νερού, ναι. Και από την κάτω πλευρά το επιχρήσαμε, αρμολογήσαμε, επιχρήσαμε ταυτόχρονα, για να το στεγανοποιήσουμε και να οδηγήσουμε το νερό στο μεγάλο αυτό φρεάτι που ενώνει τα δύο κανάλια. Εδώ φτάνει, αλλά θέλω να μπορώ να ελέγχω την πηγή. Η συνεργασία μας κάπως με τους μάστορες ήταν αρκετά σημαντική, γιατί μας έδωσαν το χώρο ώστε να κάνουμε κι εμείς πολλά πράγματα. Και υπήρχε και ανάγκη, γιατί μέσα σε 4 μέρες έπρεπε να κάνουμε πολλές δουλειές. Και έτσι δεν ήταν το εργαστήριο με έναν τρόπο που εμείς απλά καθόμαστε και κοιτάμε και παρακολουθούμε, αλλά όντως έπρεπε να πιάσουμε εργαλεία, έπρεπε να βρούμε τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουν, έπρεπε να καταλάβουμε πού χρειάζεται τι, έπρεπε να ρωτάμε κάποιον άλλον, να μαθαίνουμε ένας τον άλλον πράγματα, να κάνουμε λάθη. Να διαμορφώσουμε την παλιά ποτίστρα, ώστε να καλύπτει και τις ανάγκες των άγριων ζώων. Άρα έχουμε κάποια πρότυπα και μια συγκεκριμένη διαστασιολόγηση που πρέπει να εφαρμόσουμε εδώ, για να μπορούν και αυτά πρώτον να είναι ασφαλή και να μην πέσουν μέσα και πνιγούν, τα πιο μικρά, και δεύτερον τα μεγαλύτερα να τους βολεύει να βάλουν το κεφάλι τους μέσα ή το στόμα τους για να πιούν. Πάντα θα στηριζόσουν σε κάποιον άλλο να σου δώσει κάποιο εργαλείο, να σου δείξει κάποια δουλειά. Υπήρχε αυτό το κυκλικό στις εργασίες, ότι ο καθένας πέρασε από κάποια δουλειά και όλοι είδαμε το τι γίνεται στο ένα ή στο άλλο πόστο. Εμένα αυτό που με συγκίνησε πάρα πολύ ήταν ότι η δράση πραγματικά ξεκινούσε από το πρωί, που θα περπατούσαμε τη 1,5 ώρα να φτάσουμε μέχρι εδώ πάνω, με τις στάσεις, τα εκκλησάκια, να μπούμε, να δούμε. Σίγουρα η κεντρική δράση ήταν εδώ πέρα, αυτό που φτιάχναμε, η βρύση, τα μονοπάτια, οι ξερολιθίες και όλα αυτά.
Αλλά δεν τελείωνε η δράση όταν καθαρίζαμε τα εργαλεία και τα σκεπάζαμε, αλλά γυρνούσαμε και μιλούσαμε με τους κατοίκους, μας φέρανε φαγητά, είδαμε διάφορα πράγματα, ας πούμε, ήρθανε και μας παρουσιάσανε. Ήταν μια συνολική επαφή με τον τόπο, βαθύτερη από απλά να χτίσουμε μια βρύση και να δούμε πώς γίνεται. Και γενικά υπάρχει πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Τρομερή. Είναι αυτό που λέει δεν θέλω να τελειώσει, ας πούμε, Ναι. να γυρίσω στην καθημερινότητα. Και παρόλο που είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες, άγνωστοι άνθρωποι, μετά την πρώτη σύσταση νομίζω ότι υπάρχει πολύ ωραία και οικειότητα και παρέα και εκτός δουλειάς. Ιδανικό. Σίγουρα και με τα μαστόρια πρέπει να βάλει. Έχουν Και με τα μαστόρια και με τα άλογα ακόμα. Και με τα γούλη. Ήρθαν τα παιδιά και χαιρόμαστε πάρα πολύ γιατί ζήσαμε αυτή την εμπειρία και τα παιδιά ήταν πρόθυμα, όλοι οι σπουδαστές αυτοί, να μάθουν την τέχνη, να τους δείξουμε την τέχνη της πέτρας, τα ορμολόγια. Παλέψαμε, αναδείξαμε τη βρύση, τη βγάλαμε στην επιφάνεια γιατί ήταν χαμένη. Έγινε ένα τέλειο έργο και μπορώ να πω ότι είμαι ενθουσιασμένος και σαν πρόεδρος της κοινότητας ότι αυτό που έγινε και ζήσαμε αυτές τις μέρες και στο χωριό έδωσαν ζωή.